Καλή χρονιά να έχουμε. Ο Σωτήρης Γιαννόπουλος, υπεύθυνος επικοινωνίας του Χιονοδρομικού Κέντρου Παρνασσού. Θα πάμε μαζί πάνω να σας δείξουμε πολύ ωραία πλάνα. Πάμε. Είμαστε στο Χιονοδρομικό Κέντρο Παρνασσού, στα Κελάρια, σε υψόμετρο 1950 μέτρων ή αλλιώς Κελάρια 1950. Απολαύστε τις εικόνες. Αυτό είναι ένα από τα ωραιότερα μπαλκόνια της Ελλάδας. Είναι το μπαλκόνι στα Κελάρια στο Χιονοδρομικό Κέντρο του Παρνασσού. Απολαύστε το!